Την εβδομάδα. Εδώ είναι τα Μικέλ. Πεζόδρομος. Τα παιδιά είναι στο ζαχαριά. Και μπαίνουμε τώρα στην πλατεία. Μαλάκα, το δέντρο είναι για το... φέτος. Μαλάκα, πέρυσι ήταν γαμάτο. Κυριολεκτικά πέρυσι δεν είχε τόσα πολλά φωτάκια. Ήταν πιο φωτεινό και πιο θολισμένο. Δεν είχε τόσο πολλά φωτάκια, αλλά δεν είχε φωτεινό. Τα σπίτια ακόμα δεν τα φτιάξαμε. Τι τραβάνε μαλάκα. Εδώ έχει ένα πλαμμένο τρενάκι. Κάνει γύρω γύρω για τα μικρά παιδάκια. Και εδώ είναι το δέντρο μας. Το είπαμε το δέντρο. Αλλά δεν είναι και πάρα πολύ ωραίο φέτος. Για το μπούτσο. Και εδώ τελειώνουμε με το καρουζέλ.